Λοιπόν, φανταστείτε αυτό. Κάθεστε στην τάξη, μπορεί να νιστάζετε λίγο, να ζωγραφίζετε κάτι στο τετράδιό σας. Όταν ξαφνικά χτυπάει το κουδούνι για την άσκηση σεισμού, η καρδιά σας κάνει ένα μπαμ. Και τώρα τι? Ελάτε να σας δείξω ακριβώς τι πρέπει να κάνετε για να είστε εσείς οι πιο ήρεμοι στην τάξη την επόμενη φορά που θα ακουστεί το κουδούνι. Πρώτα απ' όλα, μην πανικοβάλλεστε. Αυτό το κουδούνι δεν σημαίνει ότι γίνεται αληθινός σεισμός, αλλά είναι η ευκαιρία σας να κάνετε πρόβα τι ακριβώς θα κάνατε αν γινόταν. Σκεφτείτε αυτές τις ασκήσεις σαν τις πρόβες για μια θεατρική παράσταση. Όσο πιο πολύ εξασκείστε, τόσο καλύτερα θα τα πάτε αν ποτέ γίνει κάτι αληθινό. Λοιπόν, χτυπάει το κουδούνι. Πρώτο βήμα, σκύψτε χαμηλά. Κατεβείτε αμέσως στα χέρια και στα γόνατά σας. Έτσι δεν θα σας ρίξει κάτω το κούνημα. Δεύτερο βήμα, καλυφθείτε. Μπείτε γρήγορα κάτω από το θρανίο ή το τραπέζι σας, αν υπάρχει κοντά. Αυτό θα σας προστατέψει σαν να σπίδω πράγματα που μπορεί να πέσουν. Βιβλία, λάμπες, μπορεί και κομμάτια από το ταβάνι. Δεν έχετε θρανίο εκεί κοντά. Κανένα πρόβλημα. Καλύψτε το κεφάλι και το λαιμό σας με τα χέρια σας και πηγαίνετε κοντά σε έναν τοίχο που να μην είναι εξωτερικός, μακριά από παράθυρα. Τρίτο βήμα, κρατηθείτε γέρα. Πιαστείτε από το πόδι του τραπεζιού ή από κάτι άλλο σταθερό. Το κούνημα μπορεί να μετακινήσει τα πράγματα γύρω σας, γι' αυτό κρατηθείτε γερά. Μείνετε εκεί ακίνητοι μέχρι να σταματήσει το κούνημα ή, τώρα που κάνουμε άσκηση, μέχρι να τελειώσει η άσκηση. Τώρα πολλοί σκεφτούν να τρέξουν προς την πόρτα, αλλά πιστέψτε με, αυτό δεν είναι καλή ιδέα. Οι πόρτες μπορεί να σφινώσουν και να μην ανοίγουν και το να τρέχεις όταν γίνεται σεισμός είναι επικίνδυνο. Περιμένετε τις οδηγίες από τον δάσκαλο ή τη δασκάλα σας ή από αυτόν που κάνει την άσκηση. Όταν τελειώσει η άσκηση και ακούσετε ότι όλα είναι εντάξει, σηκωθείτε σιγά σιγά. Κοιτάξτε γύρω σας για πράγματα που μπορεί να έχουν μετακινηθεί, βιβλία ή τσάντες στο πάτωμα, καρέκλες που δεν είναι στη θέση τους. Μετά, ακολουθήστε τις οδηγίες του δασκάλου ή της δασκάλας σας. Συνήθως θα κάνετε μια σειρά και θα βγείτε ήρεμα από την τάξη, ακριβώς όπως έχετε μάθει να κάνετε και στις ασκήσεις για τη φωτιά. Κοιτάξτε να δείτε κάτι. Οι ασκήσεις σεισμού μπορεί μερικές φορές να μας φαίνονται λίγο χαζούλικες ή και βαρετές, αλλά στην πραγματικότητα είναι πάρα πολύ σημαντικές. Το να ξέρετε τι να κάνετε αυτόματα, χωρίς καν να το σκέφτεστε, μπορεί να κάνει τεράστια διαφορά σε μια πραγματικά δύσκολη στιγμή. Γι' αυτό, την επόμενη φορά που ακούσετε αυτό το κουδούνι, πάρτε μια βαθιά ανάσα και θυμηθείτε, σκύψτε χαμήλα, καλύφθετε, κρατηθείτε γέρα. Τα καταφέρνετε. Και ποιος ξέρει, μπορεί να βοηθήσετε και τους φίλους σας να μείνουν ήρεμοι. Να θυμάστε, το πιο σημαντικό είναι να είμαστε ασφαλείς και έτοιμοι για όλα. Ευχαριστώ που ήσασταν παρέα μαζί μου σήμερα και τώρα, την επόμενη φορά που θα χτυπήσει το κουδούνι, δείξτε σε όλους πόσο καλά τα ξέρετε.